Δεν μπορώ να το πιστέψω. Κάθεται απέναντί της. Κοιτάει γλυκά. Της μιλάει γλυκά. Σαν από τόσες υποσχέσεις. Μωρέ, τώρα θα δει το γουρούνι. Σαν δεν τρέπεσαι, δίμετρο ψέμα. Σε πιάσα. Όπα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δώσου ρε. Μου έχεις υποσχεθεί ότι δεν θα ξαναβάλεις το ζουμερό του σκοτωβάκι στο στόμα σου. Πήγα κι εγώ, γράφτηκα γυμναστήριο, έχω δώσει συνδρομή έναν ολόκληρο χρόνο. Και εσύ, τι κάνεις εκεί, τι κάνεις εκεί. Άιντε, άσε κάτω το κουτάλι. Φρέσκια είναι. Φρέσκια είναι. Ναι. Για να δω. Εσύ, μόνο για το ζουμερό του σκουκουβάκια σου αξίζει να χαλάσει αυτή τη δίαιτα. Κάνε το πέρα. Εσύ δεν σου χαρούσες. Γιατί εμένα όπως με βλέπεις δυσκολεύω.